Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω γιατί συμφέρει στον ιδιοκτήτη του καζαντή να ασκεί αυτόν το επάγγελμα. Να υφίσταται όλη εκείνη την ταλαιπωρία, να φορτώσει, να μεταφέρει, να στήσει και να επαναφέρει όλα εκείνα τα πράγματα, να βάζει βενζίνα στη γεννήτριά του και να περιμένει το κάθε πελάτη για να βγάλει το μεροκάματό του. Το καζαντί έχει 90 νούμερα, τα 90 νούμερα χωρίζονται σε 10 κάρτες και συνήθως ο παίχτης ξεκινά το παιχνίδι με μία κάρτα, όπου ο ιδιοκτήτης του λέει ότι ανάλογα με το αντικείμενο στο οποίο θα στοιχηματίσει θα είναι και το αντίτιμο το οποίο θα πληρώσει. Κανονικά, για να είναι δίκαιο το παιχνίδι, αφού ο παίχτης κρατάει μία κάρτα με 9 νούμερα και όλα τα νούμερα στο καζαντί είναι 90, σημαίνει ότι έχει πιθανότητες να κερδίσει 1 στα 10. Επομένως, για να είναι δίκαιο, όπως είπαμε το παιχνίδι, θα πρέπει όταν χάνει να δίνει 1 ευρώ, όταν κερδίζει να μην δίνει το 1 ευρώ και να παίρνει έναν αντικείμενο δεκαπλάσιας αξίας. Εάν γινόταν κάτι τέτοιο, φυσικά ο ιδιοκτήτης του καζαντί θα άλλαζε επάγγελμα. Γιατί ο νόμος των πιθανότητων στις πολλές φορές που παίζεται ένα παιχνίδι επαληθεύεται. Οπότε ο ιδιοκτήτης του καζαντί στηρίζεται στο γεγονός ότι το παιχνίδι παίζεται εξ αρχής υπέρ του. Δηλαδή, ενώ έχετε πιθανότητα 1 στα 10 να κερδίσετε, εσείς δίνετε το αντίτιμο, είτε χάσετε είτε κερδίσετε. Από την άλλη, όταν κερδίσετε, δεν θα σας δώσει έναν αντικείμενο που του στοίχησε δεκαπλάσια λεφτά από το αντίτιμο που δώσατε. Δηλαδή, αν δώσατε 1 ευρώ, δεν θα σας δώσει στην περίπτωση που κερδίσετε έναν αντικείμενο που αξίζει 10 ευρώ. Θα σας δώσει έναν αντικείμενο που αξίζει 3 με 4 ευρώ. Αφήνω το γεγονός ότι ο ιδιοκτήτης του καζαντί συχνά αγοράζει αντικείμενα δεύτερης και τρίτης ποιότητος, που είναι δύσκολο να πωληθούν σε καταστήματα. Επειδή το καζαντί συνήθως παίζεται βράδυ, είναι πολύ εύκολο ο ιδιοκτήτης να τα δώσει. Άλλωστε ο παίχτης όταν κερδίσει στοιχημάτισε πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο, το κέρδισε, το παίρνει και δεν θα πει τίποτε ακόμη και αν είναι χτυπημένο. Τώρα να αφαιρέσουμε λίγες κάρτες και να κρατήσουμε μία κάρτα. Τυχαία τώρα εγώ θα κρατήσω να κρατήσουμε τη δεύτερη και την τρίτη κάρτα. Άρα θα πληρώσουμε, για κάθε τράβηγμα θα πληρώνουμε διπλάσιο αντίτιμο. Θα έχουμε πιθανότητες 1 στα 5 να κερδίσουμε, αφού κρατούμε 18 αριθμούς και το καζαντίν έχει 90, και για να δούμε αν κερδίζουμε 1 στα 5. Με ρωτάει εδώ αν θέλω να το παίξω παραπάνω φορές. Ωραία, να παίξουμε 5 φορές. Λοιπόν, άρα τραβήξαμε 5 φορές, πληρώσαμε για 2 κάρτες διπλάσιο ποσό επί 5 φορές και δεν κερδίσαμε. Δηλαδή εκεί που κανονικά θα έπρεπε να κερδίσουμε 1 φορά, δεν κερδίσαμε. Ξαναπέζουμε. Έτσι είναι. Ξανά 5 φορές. Μάλιστα. Τώρα κερδίσαμε 3 φορές. Κερδίσαμε με το 88, κερδίσαμε με το 17, κερδίσαμε με το 89. Εάν ερχόταν ο ίδιος αριθμός 2 φορές, εδώ θα μας το έλεγε ότι ναι, κερδίσαμε 2 φορές με τον ίδιο αριθμό. Άρα σε αυτό το παιχνίδι φανήκαμε πιο τυχεροί. Έτσι κερδίσαμε αντί 1 φορά που έπρεπε να κερδίσουμε, στις 5 κερδίσαμε 3. Αν το επαναλάβουμε.
σε αυτό το παιχνίδι δεν κερδίσαμε ούτε μία φορά. Άρα όσο παίζουμε, ο νόμος των πιθανότητων θα επαληθευθεί. Δηλαδή με 2 κάρτες έχουμε πιθανότητα 1/5. Άρα για το ποσό που παίζουμε θα πρέπει, αν χάσουμε να το δίνουμε, αν κερδίσουμε να παίρνουμε πίσω το ποσό που δώσαμε, να μην πληρώνουμε δηλαδή αφού κερδίσαμε, και να παίρνουμε και ένα αντικείμενο 5πλάσιας αξίας. Πράγμα που, όπως είπαμε και στην αρχή, δεν γίνεται. Ακόμα μια φορά, έτσι από περιέργεια, να δούμε τι θα γίνει. Τώρα κερδίσαμε 2 φορές. Ακόμα μια φορά με 5 τραβήγματα. Σε αυτό το παιχνίδι κερδίσαμε μία φορά με το 25, ακριβώς στο ποσοστό των πιθανότητων που είχαμε. 5 τραβήγματα, βαστούμε 18 αριθμούς, όλοι οι αριθμοί είναι 90, είχαμε πιθανότητα 1/5 να κερδίσουμε, επαληθεύτηκε η πιθανότητα. Ακόμη μία φορά. 5. Μάλιστα. Εδώ, πιο τυχερή, ακόμα μία. Δεν κερδίσαμε καθόλου, άρα αν ψηφίσουμε το προηγούμενο και αυτόν το παιχνίδι, θα δούμε ότι είμαστε στον κανόνα των πιθανότητων. 1/5. Εάν αφαιρέσουμε μία κάρτα και τραβήξουμε 10 φορές, πάλι λογικά πρέπει να κερδίσουμε τη μία. Κερδίσαμε την πρώτη φορά, τον πρώτο αριθμό του 73 μόλις βγήκε. Στους υπόλοιπους 9 δεν κερδίσαμε. Άρα στις 10 φορές επαληθεύθηκε ο νόμος των πιθανότητων. Αν παίξω 100 φορές, η πιθανότητα να επαληθευτεί ο νόμος των πιθανότητων είναι ακόμα μεγαλύτερη. Δηλαδή στις 100 φορές θα κερδίσω τους 10 αριθμούς. Οι 10 αριθμοί που θα βγούνε θα είναι μέσα στην κάρτα μου. Οπότε λοιπόν, για να είναι δίκαιο το παιχνίδι, θα πρέπει όταν χάνω να δίνω έναν, όταν κερδίζω να μην δίνω καθόλου και να παίρνω και ένα αντικείμενο που αξίζει 10πλάσιας αξίας. Επειδή αυτό δεν γίνεται, συμφέρει στον ιδιοκτήτη να ασκεί αυτό το επάγγελμα. Σε εμάς δεν συμφέρει να παίζουμε. Αν θα το δούμε απλά μαθηματικά, απλά οικονομικά, είναι λάθος. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.